σειρά από τα βίντεο που κάνω για το πώς να λύσετε τον κύβο του Rubik 3x3 για αρχάριους. Άμα δεν έχετε δει το προηγούμενο μέρος, πατήστε εδώ. Λοιπόν, στο προηγούμενο βίντεο είχαμε κάνει ένα κίτρινο σταυρό και είχαμε μετατοπίσει σωστά τις γωνίες. Τώρα θα τοποθετήσουμε σωστά τις γωνίες με το χρώμα το άλλο εκτός από κίτρινο. Να τις ευθυγραμμίσουμε έτσι. Να τα κάνουμε σετάκια. Λοιπόν, έχουμε τρεις περιπτώσεις. Πρώτη περίπτωση. Έχουμε μόνο ένα σετάκι. Το έχουμε εδώ. Δεύτερη περίπτωση. Δεν έχουμε κανένα σετάκι. Και τρίτη περίπτωση, όλα τα σετάκια είναι έτοιμα φτιαγμένα. Όπως σε αυτή την περίπτωση, πάω εγώ στο πλάι του κύβο. Λοιπόν, ας ξεκινήσουμε με την πρώτη περίπτωση. Έχουμε αυτά τα δύο σετάκια, σαν φωτάκια είναι, άμα το παρατηρήσετε, και τα τοποθετούμε όπως κρατάμε τον κύβο μας από πίσω, για να φωτίζουν. Σκεφτείτε ότι αυτά οι φωτάκια και φωτίζουν. Τα ευθυγραμμίζουμε κιόλας με το κατάλληλο χρώμα. Και για να τα κάνουμε όλα έτσι σετάκια, κάνουμε εξ αλγόριθμο. Right inverted, front, right inverted, back to, right, front inverted, right inverted, back to, right to. Και από ό,τι έχετε παρατηρήσει, τα έχουμε κάνει όλα φωτάκια. Ή σετάκια, τέλος πάντων, όπως θέλετε πείτε το. Τελειώσουμε και με αυτή την περίπτωση. Οπότε αφήνουμε το κύβο μας στο πλάι. Πάμε και στην τελευταία περίπτωση. Δεν υπάρχει κανένα, οπότε δεν μας ενδιαφέρει και πολύ προσανατολισμός από τα κυβάκια. Οπότε κάνουμε ξανά τον αλγόριθμο. Right inverted, front, right inverted, back to, right, front inverted, right inverted, back to, right to. Μας έχει εμφανιστεί ένα σετάκι, οπότε το βάζουμε και είναι και ευθυγραμμισμένο με τα άλλα χρώματα, οπότε κρατάμε έτσι στον κύβο και φωτίζουμε με τα φωτάκια και κάνουμε right inverted, front, right inverted, back to, right, front inverted, right inverted, back to, right to. Και έχουμε κάνει πάλι όλα τα φωτάκια, σετάκια, όπως θέλετε πείτε τα. Αυτό ήταν το βίντεο, παιδιά. Ελπίζω να σας άρεσε. Αφήστε ένα comment άμα θέλετε να με κάνετε κάποια παρατήρηση, κάπου δεν σας βοήθησα ή ακόμη και σας άρεσε το βίντεο. Κάντε ένα subscribe άμα θέλετε να συνεχίσω αυτή τη σειρά με τα βίντεο που κάνω. Και πατήστε ένα like άμα σας άρεσε το βίντεο. Ευχαριστώ που το παρακολουθήσατε. Γεια σας.